οθόνες σας είναι ο Eric Schmidt, είναι ο πρώην CEO, πρώην διευθύνων λοιπόν σύμβουλος της Google, ο οποίος έδωσε μια διάλεξη, παύλα ομιλία, αν θέλετε, πριν από λίγες ημέρες, πριν από λίγο καιρό, στο Πανεπιστήμιο του Στάνφορντ, και οι δηλώσεις που έκανε πραγματικά είναι απίστευτες και μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση πως δεν έχουν παίξει ακόμα σε πολύ μεγάλη γκάμα στην Ελλάδα και εννοείται στο ελληνικό το διαδίκτυο, καθώς αυτά που αναφέρει και αυτά που λέει ο Σμιτ είναι καταπληκτικά για το 2025. Θα έλεγα μέχρι και εκφοβιστικά, σε εισαγωγικά, χωρίς φυσικά ο ίδιος να θέλει να προκαλέσει φόβο στον κόσμο που έτυχε να παρακολουθήσει τη διάλεξη, αλλά αυτά που λέει είναι πάρα πολύ καινοτόμα, πάρα πολύ σημαντικά και πάρα πολύ σημαντικά για την επικαιρότητα και για τα επόμενα χρόνια που θα ακολουθήσουν. Γνωρίζετε ποιος είναι ο Eric Schmidt? Είναι η ερώτηση που έχω βάλει στην σημερινή δημοσκόπηση. Εννοείται πως έχω ενεργοποιήσει τις ερωτήσεις στην ζωντανή συνομιλία, κάτι που σημαίνει πως στο τέλος της εκπομπής όσοι από εσάς έχετε απορίες θα προσπαθήσουμε να τις απαντήσουμε όλες. Πριν φυσικά προχωρήσω στα πίστευτα που λέει ο Eric Schmidt, να σας υπενθυμίσω να κάνετε like στο βίντεο, εγγραφή στο κανάλι και φυσικά οπωσδήποτε να κοινοποιήσετε τη σημερινή εκπομπή, καθώς τα πράγματα που λέει αυτός ο άνθρωπος νομίζω πως δεν τα έχει πει κανένας το τελευταίο διάστημα και πιστέψτε με είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτά που είπε στην διάλεξή του στο Πανεπιστήμιο του Στάνφορντ μπροστά σε κάποιους φοιτητές. Πρέπει οπωσδήποτε να κοινοποιηθούν, να μαθευτούν και ο κόσμος να μάθει τι είπε, ειδικά για την τεχνητή νοημοσύνη και για τα παιχνίδια ενέργειας που γίνονται αυτή τη στιγμή παγκοσμίως. Εννοείται ότι όταν μιλάμε για τεχνητή νοημοσύνη και παιχνίδια ενέργειας αναφέρεται φυσικά εμέσως πλην σαφώς και στους πολέμους που λαμβάνουν χώρα αυτή τη στιγμή, γεγονός που μας δείχνει ότι όλα αυτά τα συμβάντα ενώνονται και είναι επικοινωνούντα δοχεία. Πάμε να σας πω τι είπε, τι δηλώσεις έκανε και μέχρι το τέλος της εκπομπής θα έχετε καταλάβει στο 100% τι θα ακολουθήσει τα επόμενα χρόνια. Δώστε βάση σε αυτά που είπε, θα σας τα μεταφέρω όσο πιο απλά μπορώ, καθώς είναι επιστημονική η γλώσσα. Έκατσα και τα μετάφρασα από τα αγγλικά στα ελληνικά και ελπίζω να μπορέσω να σας τα μεταφέρω όσο το δυνατόν πιο εύγλωτα και με παρησία. Πάμε λοιπόν να σας πω αυτά που είπε. Καταρχάς δήλωσε ότι τα πράγματα θα αλλάξουν δραματικότατα σε επίπεδο τεχνητής νοημοσύνης. Ουσιαστικά αυτό σημαίνει ότι η τεχνητή νοημοσύνη θα αρχίσει να επηρεάζει τα επόμενα χρόνια υπερβολικά πολύ την ανθρωπότητα. Επίσης αυτό που είπε είναι ότι εμέσως πλην σαφώς ότι η τεχνητή νοημοσύνη πλέον θα παίρνει κανονικότατα μέρος στους πολέμους που θα διεξάγονται και μάλιστα ήδη παίρνει μέρος. Ήδη τώρα που μιλάμε η τεχνητή νοημοσύνη παίρνει μέρος και από πλευράς Αμερικής και από πλευράς Ρωσίας. Εννοείται πως και οι Κινέζοι το έχουν πάρει γραμμή όλο αυτό το παιχνίδι και το κυνηγάνε και αυτοί. Πάμε όμως να σας διαβάσω ποια είναι τα κομβικότερα σημεία που είπε σχετικά με την AI, την τεχνητή νοημοσύνη, και γιατί έχουν σημασία ειδικά για εμάς που αρχίζουμε σιγά σιγά και γεμίζουμε ανεμογεννήτριες και πως τελικά όλα γυρίζουν πίσω στον επερχόμενο πόλεμο της AI. Γι' αυτό επενθυμίζω για άλλη μια φορά να κάνετε όλοι like στη σημερινή την εκπομπή, οπωσδήποτε να την κοινοποιήσετε και φυσικά όσοι από εσάς θέλετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και συμμετοχή για να γίνετε μέλος στο κανάλι της θετικής δοπαμίνης. Πρώτο, context windows. Έτσι λέγεται στα αγγλικά, όσοι από εσάς ξέρετε την γλώσσα των υπολογιστών, context windows. Παράθυρα περιβάλλοντος ή αλλιώς περιβαλλοντικά παράθυρα. Αναφερόμαστε για τους υπολογιστές, δεν έχει καμία σχέση με αυτά που ακούμε τώρα αυτή τη στιγμή στα αυτιά μας.
Αυτά τα παράθυρα περιβάλλοντος που λέγονται context windows θα επιτρέπουν στην AI να επεξεργάζεται πλέον τεράστιες ποσότητες πληροφοριών λειτουργώντας σαν βραχυπρόθεσμη μνήμη. Ο Σμιτ εξήγησε ότι αυτή η τεχνολογία θα επιτρέψει στην AI να χειρίζεται και να συνοψίζει πολύπλοκα δεδομένα παρόμοια με το πώς λειτουργεί η ανθρώπινη μνήμη. Τώρα, γιατί έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό, ξέρετε? Γιατί ουσιαστικά αυτό που μας λέει ο Σμιτ είναι ότι σε λίγο καιρό θα μπορεί ο καθένας, και θα το πω και σε λιγάκι, να δίνει εντολή στην AI να του φτιάξει μία ρέπλικα, ένα ακριβές αντίγραφο του TikTok, χωρίς να έχει καμία απολύτως νόμιμη ή νομική συνέπεια. Και μετά στην ουσία να το χρησιμοποιεί για τους δικούς του κακόβουλους ή και καλόβουλους σκοπούς. Αυτό είναι τρομακτικό, έτσι, το τι μπορεί να κάνει τα επόμενα χρόνια η AI. Αυτό είναι το νούμερο 1. Νούμερο 2. AI agents, δηλαδή AI πράκτορες της τεχνητής νοημοσύνης. Τι είναι αυτά? Αυτοί θα γίνονται πιο εξελιγμένοι, λέει, ικανοί να μαθαίνουν από δεδομένα, να πειραματίζονται και να ενσωματώνουν νέα γνώση. Ο Σμιτ το βλέπει αυτό ως αλλαγή του παιχνιδιού, ειδικά σε τομείς όπως η χημεία και όχι μόνο, όπου η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να επιταχύνει γρήγορα τις ανακαλύψεις και ουσιαστικά τι θα γίνει? Θα δώσει προβάδισμα, έτσι, σε κάποιες χώρες οι οποίες θα μπορέσουν να εξελιχθούν όχι μόνο φυσικά μέσω της χημείας, αλλά και μέσω chemical warfare. Ουσιαστικά αυτό που λέμε χημικός πόλεμος. Και όχι μόνο. Δεν στάθηκε σε αυτό, είναι η δικιά μου φυσικά η ερμηνεία, αλλά νομίζω πως είναι πάρα πολύ λογικό ότι θα συμβεί και αυτό. Πάμε τώρα στο νούμερο 3, το οποίο λέει text to action, δηλαδή κείμενο σε δράση. Ο Σμιτ προτείνει προκλητικά πως η τεχνητή νοημοσύνη θα είναι σύντομα σε θέση, και εδώ θέλω μέγιστη προσοχή, αυτό το σημείο είναι που πρέπει να κοινοποιηθεί. Θα είναι η AI λοιπόν σύντομα σε θέση να εκτελεί σύνθετες εντολές από εισόδους απλής γλώσσας, επιτρέποντας δυνητικά σε άτομα να αναπαράγουν ολόκληρες πλατφόρμες όπως TikTok σχεδόν αμέσως. Και μάλιστα στο βίντεο που είδα, όπου δίνει την ομιλία παύλα διάλεξη στο Stanford, ουσιαστικά τους λέει πως μέσα σε 30 δευτερόλεπτα, δηλαδή μέσα σε 30 δευτερόλεπτα, 30 seconds, θα μπορεί κάποιος να δίνει εντολή στην AI, όσο και αν σας φαίνεται απίστευτα προκλητικό, να δίνει εντολή να γίνεται ολόκληρη αντιγραφή του TikTok και ουσιαστικά να λαμβάνει χώρα. Αν και είναι, λέει, υπερβολική, αυτή η ιδέα όμως υπογραμμίζει τις ανατρεπτικές δυνατότητες της τεχνητής νοημοσύνης. Τώρα, υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα και θα το δείτε σε λιγάκι. Αυτό το πρόβλημα είναι ίσως το κομβικότερο που αναλύει και έχει να κάνει με τι? Έχετε καταλάβει τι γίνεται? Όσο ανεβαίνει η AI, τόσο περισσότερη ενέργεια χρειάζεται. Αυτό είναι ένα μέρος του παιχνιδιού που δεν το έχει καταλάβει κανείς. Επαναλαμβάνω, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που σας λέω τώρα να το αφομοιώσετε. Όσο ανεβαίνει το επίπεδο και η ικανότητα της τεχνητής νοημοσύνης παύλα AI, τόσο θα χρειάζεται περισσότερη ενέργεια για να την τροφοδοτεί. Θέλετε να μαντέψετε από πού θα παίρνει η AI αυτή την ενέργεια? Σκεφτείτε μονάχα τις ανεμογεννήτριες που φυτρώνουν τριγύρω σας και πολύ γρήγορα θα καταλάβετε προς τα πού πηγαίνει αυτό το παιχνίδι της τεχνητής νοημοσύνης και φυσικά και των ενεργειακών πόρων των διαφόρων χωρών. Οπότε σας είπα, αξίζει να γίνει η κοινοποίηση της σημερινής εκπομπής, καθώς είναι πάρα πολύ προκλητικές οι δηλώσεις που κάνει ο Σμιτ, όχι προκλητικός ο ίδιος, προκλητικές όσον αφορά το μέλλον της τεχνητής νοημοσύνης και πώς θα επηρεάσει και την Ευρωπαϊκή Ήπειρο και τους πολέμους και όλα όσα έπονται. Ξέρω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολα αυτά που σας λέω, πρωτάκουστα, γι' αυτό θα πρέπει την εκπομπή να την δείτε και δεύτερη φορά για να μπορέσετε να την καταλάβετε περισσότερο. Συνεχίζω όμως τώρα, γιατί είπε κι άλλα. Ενώ οι ΗΠΑ, δήλωσε ο Σμιτ, προηγούνται επί του παρόντος στο παιχνίδι της AI, ιδιαίτερα με πλεονέκτημα 10 ετών στην τεχνολογία των ημιαγωγών, έτσι τους ονομάζει, semiconductor technology, η Κίνα κλείνει γρήγορα αυτό το χάσμα και τα επόμενα χρόνια θα προσπαθήσει να ξεπεράσει κιόλας τις ΗΠΑ. Άνω τελεία. Τι λέει εδώ?
Πρώτον μας λέει ότι η τεχνολογία της AI που χρησιμοποιεί η Αμερική αυτή τη στιγμή που μιλάμε τώρα είναι 10 χρόνια σε επίπεδο ημιαγωγών, semiconductors, πιο μπροστά από τους Κινέζους. Αλλά ότι οι Κινέζοι, δώστε βάση σε αυτό, έχουν αρχίσει και κλείνουν το χάσμα, την απόσταση, τη διαφορά στην τεχνολογία όσον αφορά την εφαρμογή τεχνολογίας, η οποία θα τους επιτρέψει να βελτιστοποιήσουν ακόμα περισσότερο, εντάξει, την τεχνητή νοημοσύνη. Και έχει κι άλλα. Επεσήμανε, και εδώ είναι που θα πρέπει να καθίσετε να σκεφτείτε πού κολλάει το παιχνίδι της ενέργειας, πού κολλάει ο πόλεμος Ουκρανίας-Ρωσίας, πόλεμος Ισραήλ-Χαμάς, γιατί δεν υπάρχει Παλαιστίνη, την έχουν εξαφανίσει, και ουσιαστικά πού κολλάνε όλα τα ενεργειακά τα θέματα που έχουν δημιουργηθεί τα προηγούμενα χρόνια. Ακούστε πάρα πολύ προσεκτικά την επόμενη τοποθέτηση που κάνει, και αν πείτε σε κάποιον γνωστό σας που ξέρει από τεχνολογία, ρωτήστε τον αν αυτά που λέει ο Σμιτ έχει δίκαιο ή όχι. Ακούστε πολύ προσεκτικά τι λέει τώρα, γιατί μπαίνουμε σε βαθιά νερά. Πάμε. Ο Σμιτ επεσήμανε ότι η κλίμακα των απαιτούμενων επενδύσεων για την περαιτέρω εξέλιξη της AI είναι κοντά στα 300 δισεκατομμύρια δολάρια. Μέχρι εδώ όλα καλά. Θέλουμε 300 δις. Πού τα βρούμε? Μόνο λίγες χώρες με σημαντικούς πόρους και ισχυρά εκπαιδευτικά συστήματα μπορούν ρεαλιστικά να ανταγωνιστούν. Ο Σμιτ ουσιαστικά, αν θέλετε να καταλάβετε σε επίπεδο Ελλάδας, η Ελλάδα δεν υπάρχει στο χάρτη. Δεν το αναφέρει φυσικά ο Σμιτ, αλλά ουσιαστικά η Ελλάδα δεν υπάρχει στο χάρτη. Γιατί λέει πως η μόνη χώρα που μπορεί να βοηθήσει, και να γίνει αρρωγός της Αμερικής είναι ο Καναδάς. Και φυσικά, αν το δούμε πιο μακριά, οι σκανδιναβικές χώρες. Και οι κάτω χώρες και ενδεχομένως κεντρική και δυτική Ευρώπη. Αναφέρεται φυσικά ο άνθρωπος σε χώρες οι οποίες έχουν υποδομές και εκπαίδευση. Εμείς βγάζουμε από τα σχολεία όνους και γαϊδούρια και ανθρώπους οι οποίοι είναι παπαγάλοι. Είτε είναι μαθηματικά, είτε είναι άλλες σπουδές, είτε είναι αρχαία. Βγάζουμε παπαγάλους. Δεν βγάζουμε μορφωμένους ανθρώπους. Γι' αυτό και δεν έχουμε καλό εκπαιδευτικό σύστημα, σύμφωνα φυσικά με τον Σμιτ, ο οποίος λέει ότι μόνο ο Καναδάς έχει οικονομικούς πόρους και ενεργειακούς πόρους. Και τι λέει? Τόνισε επίσης τη σημασία των ενεργειακών πόρων, σημειώνοντας ότι η άφθονη υδροελεκτρική ενέργεια, επειδή είναι και κοντά, του Καναδά θα μπορούσε να είναι ζωτική σημασίας για την τροφοδοσία των κέντρων δεδομένων που απαιτούνται για την τεχνητή νοημοσύνη. Καμπανάκι, αν αυτό δεν είναι σημαντικό. Τι θέλουν δηλαδή οι ΗΠΑ? Θέλουν έναν παίχτη κοντά τους, ο οποίος να είναι πλούσιος και να έχει ενέργεια. Και να έχει εκπαιδευτικό σύστημα. Πλούτο, ενέργεια, εκπαιδευτικό σύστημα. Εμείς από τα τρία αυτά, που θα έπρεπε κανονικά να έχουμε και τα τρία, και πλούτο και ενέργεια και μόρφωση και καλό επίπεδο, δυστυχώς έτσι όπως είναι η χώρα μας δεν έχουμε τίποτα από όλα αυτά. Ενώ θα μπορούσαμε, και υπάρχουν άνθρωποι που έχουν τα φόντα, εν τούτης γίνεται κλοπή ουσιαστικά όλων των think tanks της Ελλάδας και φεύγουν στο εξωτερικό. Πώς θα επηρεαστεί η Ευρώπη? Πάρα πολύ. Αν ο Σμιτ δηλώνει ότι η Αμερική έχει ήδη πρόβλημα, σταθείτε λίγο σε αυτό, ανοίξτε λίγο τα αυτιά σας και τα μάτια σας. Αν δηλώνει ήδη ότι η Αμερική έχει πρόβλημα και χρειάζεται τον Καναδά για συνέτερό της, φανταστείτε πόσα προβλήματα θα υπάρξουν στην γυραιά Ήπειρο και θα δημιουργηθούν τα επόμενα χρόνια. Για να καταλάβετε λιγάκι για ποιο λόγο γίνονται οι πόλεμοι. Το κυριότερο αίτιο πλέον που γίνονται οι πόλεμοι δεν είναι η ενέργεια για τη θέρμανση μας. Είναι η ενέργεια
οι πόροι για να τροφοδοτούνται οι κβαντικοί υπερυπολογιστές και η τεχνητή νοημοσύνη. Αυτό το κέντρο που θα γίνει στην Ελλάδα, το Δέδαλος, που θα έχει υπερσύγχρονο κβαντικό υπολογιστή, το θυμόσαστε το βίντεο αυτό? Τέλεια. Αυτό το βίντεο, συγγνώμη, αυτό το κέντρο που θα γίνει, από πού θα παίρνει ενέργεια? Από φωτοβολταϊκά, πιστεύετε? Για να καταλάβετε πόσο σημαντικές είναι οι δηλώσεις που έχει κάνει, έτσι. Και νομίζω πως κανένας δεν έχει πάρει γραμμή τι λέει αυτός ο άνθρωπος τώρα. Εγώ το καταλαβαίνω γιατί σκέφτομαι ακριβώς όπως αυτός. Σκέφτομαι, όχι λόγω νοημοσύνης εξυπνάδας, καμία σχέση. Ο τρόπος που σκέφτομαι, ο τρόπος που βλέπω τα πράγματα να εξελίσσονται. Έτσι, δεν κάνω κομπασμό, γι' αυτό σας λέω ότι εδώ κάτι υπάρχει. Και αν αυτός ο άνθρωπος προειδοποιεί ότι τα επόμενα χρόνια τόσο η Αμερική, όσο πολύ πιθανόν και ο σύγχρονος δυτικός κόσμος θα χρειάζεται παραπάνω ενέργεια για να τροφοδοτεί την AI, από πού θα την παίρνει αυτή την ενέργεια? Σίγουρα, σας το ξαναλέω, σίγουρα όχι από τα φωτοβολταϊκά τα πάρκα. Σίγουρα όχι. Αλλιώς θα μας το λέγανε και εμάς. Παιδιά, κάντε επενδύσεις εκεί πέρα για να γίνει αυτό. Δεν ξέρουμε επομένως τι θα δούμε τα επόμενα χρόνια. Δεν ξέρουμε. Σε αυτό το επίπεδο δηλαδή πολεμικών συγκρούσεων και πώς όλα αυτά θα έχουν σημασία με το γίγνεσθε δεν ξέρουμε. Μέχρι στιγμής ο πόλεμος δεν μας έχει αγγίξει, αλλά βλέπετε ότι είναι περιμετρικά γύρω μας. Εντάξει, μας λιβανίζει εδώ και πολύ καιρό. Πάμε όμως να δούμε τι άλλα είπε. Λοιπόν, έλεγα για τον Καναδά ότι επειδή ακριβώς έχει υδροηλεκτρική ενέργεια, έτσι, θα μπορέσει να βοηθήσει τους Αμερικάνους. Ο Σμιτ τώρα προειδοποίησε ότι η μάχη για την κυριαρχία της τεχνητής νοημοσύνης θα καθορίσει τη δυναμική της παγκόσμιας ισχύως για τα επόμενα χρόνια. Οι ΗΠΑ θα πρέπει να δράσουν στρατηγικά για να παραμείνουν μπροστά, καθώς η Κίνα προχωράει επιθετικά σε αυτόν τον κρίσιμο τομέα. Και φυσικά, για όσους από εσάς δεν το έχετε καταλάβει ήδη, θα σας το πω σήμερα εγώ. Η ΗΠΑ, το ξέρουμε αυτό όλοι, είναι εχθρός με την Κίνα. Σωστά, σωστά. Το παιχνίδι όμως, το οποίο έχει γίνει από οικονομικό σε πόλεμο, λαμβάνει χώρα σε δύο σημεία. Και αυτό πλέον φαίνεται. Ένα είναι Ισραήλ με τη Χαμάς και το άλλο το παιχνίδι είναι, δηλαδή οι δοκιμές, αν θέλετε έτσι, οι δοκιμές του πολέμου λαμβάνουν χώρα σε αυτές τις περιοχές. Ουκρανία versus Ρωσία και Ισραήλ versus Χαμάς. Εκεί λοιπόν παίζονται όλες αυτές οι αναλογίες. Εντάξει, σε αυτά ακριβώς τα μέτωπα. Και κανείς δεν ξέρει τι θα γίνει στα επόμενα χρόνια. Κανείς δεν ξέρει πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Για να δούμε τι άλλα λέει. Πέμπτο, ο Σμιτ τόνισε τον αυξανόμενο κίνδυνο, και εδώ είναι το βίντεο που έκανα προχθές για τη Ρωσία. Ότι η Ρωσία έχει στα χέρια της πολύ ισχυρή τεχνητή νοημοσύνη και τη χρησιμοποίησε για να κάνει προπαγάνδα στην Ευρώπη. Βέβαια και στην Αμερική. Δεν τα κατάφεραν και φυσικά το FBI συνέλαβε 2 Ρώσους και οι Ρώσοι υποσχέθηκαν αντίπεινα. Όπως βλέπετε, γίνεται ένας πόλεμος για το ποιος θα επικρατήσει στην AI. Πάμε όμως να δούμε τι λέει στο πέμπτο το στοιχείο του ο Σμιτ. Τόνισε λοιπόν τον αυξανόμενο κίνδυνο, προσέξτε λίγο τη λέξη, παραπληροφόρησης και προπαγάνδας, θα συμπληρώσω, που βασίζεται στην τεχνητή νοημοσύνη, ειδικά με τις επερχόμενες εκλογές. Επεσήμανε ότι οι πλατφόρμες μέσων κοινωνικής δικτύωσης δεν είναι καλά οπλισμένες για να χειριστούν την κλίμακα και την πολυπλοκότητα των ψευδών πληροφοριών που μπορεί να δημιουργήσει η τεχνητή νοημοσύνη. Αυτό εδώ είναι ίσως το σημαντικότερο πράγμα που έχω διαβάσει το τελευταίο διάστημα. Γιατί ουσιαστικά μας λέει τι ο άνθρωπος? Ότι αν κάποιος έχει ένα καλό εργαλείο τεχνητής νοημοσύνης στα χέρια του,
προσέξτε, μπορεί να σας κάνει να πιστέψετε ό,τι θέλει. Απίστευτο. Αυτό που σας λέω, συγκρατήστε το. Για το μέλλον. Πείτε το και σε κάποιον φίλο σας. Για το μέλλον. Μην κάνετε κοινοποίηση. Για το μέλλον. Συγκρατήστε το όμως. Όποιος έχει ισχυρά εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης στα χέρια του, μπορεί να σε πείσει ότι αυτό που είδες ήταν αληθινό. Με πιάνετε? Είναι απίστευτο. Οι δε εφαρμογές αυτού του πράγματος είναι απίστευτες και είναι απεριόριστες και μπορεί να σε παίξει μπάλα ο άλλος όπως θέλει. Μπορεί κάλλιστα να σε πείσει, π.χ. προβοκάτσια, ότι λέμε τώρα ότι οι Τούρκοι εφώνευσαν 10-20 άτομα ελληνικής υπηκότητας στην Τουρκία, άσχετα αν είναι αληθινό ή όχι. Δεν μπορείς εσύ να το ελέγξεις. Δεν θα μπορέσεις εσύ να το ελέγξεις. Για να το ελέγξεις θα πρέπει το κράτος σου να δει αν τα 20 στοιχεία των δολοφονημένων Ελλήνων που δώσανε στο φως της δημοσιότητας οι Τούρκοι είναι όντως αληθινά ή όχι. Απίστευτο. Αυτό κοινοποιήστε. Αυτό το σημείο κοινοποιήστε. Γιατί αυτό είναι το ζουμί ουσιαστικά. Ότι η τεχνητή νοημοσύνη πλέον αλλάζει τα πάντα. Τα πάντα. Και δεν λέει τυχαία ο άνθρωπος ότι θα μαμηθούν τα πάντα από το 25 και μετά. Δεν το λέει έτσι φυσικά. Το λέει ευγενικά. Το λέει ευγενικά. Εντάξει. Αλλά αυτό θα γίνει ουσιαστικά. Θα πάρει το πάνω χέρι από το 25 και μετά η AI και θα έχει τρομερά απεριόριστες δυνατότητες, οι οποίες θα είναι ενεργοβόρες. Ενεργοβόρες. Αν θα βλέπετε σε λίγο καιρό να ανεβαίνει ο λογαριασμός της ΔΕΗ, μην απορείτε γιατί ανεβαίνει. Συνεχίζω όμως. Τόνισε την ανάγκη να βελτιώσει η κοινωνία. Κοιτάξτε τώρα εδώ πώς γελάω. Τόνισε την ανάγκη να βελτιώσει η κοινωνία τις δεξιότητες κριτικής σκέψης. Αυτό που κράζω και φωνάζω και ουρλιάζω και γκαρίζω εδώ και 4 χρόνια σε αυτό το κανάλι. Να έχουμε όλοι κριτική σκέψη. Θες να διαφωνείς μαζί μου? Εγώ τι θέλω? Εγώ θέλω να διαφωνήσεις μαζί μου. Θέλω να διαφωνήσεις. Δεν θέλω να με βρίσεις. Δεν θέλω να με υποτιμήσεις. Θέλω να διαφωνήσεις μαζί μου. Θέλω να έχεις γνώμη. Θέλω να έχεις γνώση. Θέλω να αντιμιλάς αλλά με κοσμιότητα. Και θέλω πάνω απ' όλα να σκέφτεσαι. Κάτι που δεν θέλει κανένας άλλος. Συνεχίζουμε. Τόνισε λοιπόν ότι θα πρέπει να βελτιωθούν, που στην Ελλάδα δεν υπάρχουν καθόλου, οι δεξιότητες κριτικής σκέψης 1-5%. Για να αντιμετωπίσει αυτές τις απειλές από τον υπολογιστή και από την AI, μέσω TikTok, μέσω Insta, μέσω εφαρμογών, αλλά αναγνώρισε ότι πολλοί άνθρωποι μπορεί, αυτό που σας λέω, να μην είναι έτοιμοι για αυτή την πρόκληση. Ένα 14χρονο παιδάκι και 15χρονο που ο αλγόριθμος θα του πετάξει ένα βίντεο, είναι δυνατόν αυτό το παιδί να μπορέσει να επεξεργαστεί την πληροφορία και να μην πιστέψει αυτό που άκουσε ή που είδε? Όχι φυσικά. Πρακτικά αυτό είναι αδύνατο να συμβεί, έτσι, δεν υπάρχει. Δεν μπορεί να γίνει. Δεν μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα. Ειδικά από ένα μικρό παιδί. Μόνο ένα εκπαιδευμένο παιδί, που σημαίνει χρειαζόμαστε εκπαίδευση. Χρειαζόμαστε εκπαίδευση, χρειαζόμαστε εκπαίδευση, χρειαζόμαστε εκπαίδευση. Τι λέει ο Σμιτ ουσιαστικά? Τι έλεγα πριν? Οι ανεκπαίδευτοι λαοί. Οι λαοί που δεν έχουν πλούτο. Και οι άνθρωποι, πάλι οι άνθρωποι λέω, και οι λαοί που δεν έχουν ενέργεια θα έχουν πρόβλημα. Και φυσικά όλα αυτά σημαίνει και στρατό. Στρατός, πλούτος, ενέργεια, μόρφωση. Στρατός, πλούτος, εντάξει, ενέργεια, μόρφωση. Αυτοί οι 4 πυλώνες που λέει τώρα ο Σμιτ είναι που θα παίξουν όλον τον κομβικό το ρόλο και θα επηρεάσουν αυτοκρατορίες. Χώρες θα πέσουν, χώρες θα αναγεννηθούν, χώρες θα εξαφανιστούν από το χάρτη, χώρες καινούργιες θα γεννηθούν. Όχι τώρα, το 30 και μετά μπορεί. Από το 25 θα γίνει η μεγάλη αλλαγή. Πού? Στη λειτουργία της τεχνητής νοημοσύνης, στο πώς δουλεύει και στο πόσο γρήγορα η AI θα επεξεργάζεται δεδομένα
εντάξει, που θα τις βάζουν κάποιοι. Λοιπόν, και να δούμε λίγο τι άλλο είπε τελευταίο. Εξέφρασε επίσης ανησυχίες για την έλλειψη ρυθμίσεων, προειδοποιώντας ότι η ανεξέλεγκτη παραπληροφόρηση, παρακαλώ, θα μπορούσε να διαβρώσει την εμπιστοσύνη στους θεσμούς και να αποσταθεροποιήσει τα πολιτικά συστήματα. Ακριβώς αυτό που ανέφερα και πριν με την ρωσική προπαγάνδα. Και φυσικά προπαγάνδα κάνουν όλοι, και οι Αμερικάνοι. Έτσι. Δεν κρυβόμαστε. Όλοι κάνουν προπαγάνδα. Όλοι. Και πλέον επειδή όλοι έχουν πιάσει το νόημα, όλοι, Κινέζοι, Ιρανοί, Ρώσοι, Αμερικάνοι, όλοι χρησιμοποιούν προπαγανδιστικά εργαλεία για να κάνουν αυτό που πιστεύουν αυτοί ότι είναι καλύτερο. Και για να καταλάβετε λιγάκι το τι συμβαίνει, 88% των ανθρώπων απάντησε ότι δεν γνώριζε ποιος ήταν ο Έρικ Σμιτ. Εγώ τον ήξερα. Έτυχε. Δεν κρίνω κανέναν. Αλλά 88% των ανθρώπων από 178 ψήφους απάντησε ότι δεν τον ήξερε. Γιατί είναι όμως σημαντικό να ξέραμε ποιος είναι? Γιατί χρησιμοποιούμε κάθε μέρα εργαλεία που μας τα φτιάξε αυτός. Κάθε μέρα χρησιμοποιούμε ακόμα και το Google Search Engine, ό,τι, τα πάντα. Μέχρι και το Gmail σου, όλα έχουν περάσει, όλα από αυτού το χέρι. Όλα. Φανταστείτε λοιπόν, πόση μόρφωση και εκπαίδευση χρειαζόμαστε ακόμα για να μπορέσουμε να φτάσουμε όλους αυτούς τους τυπάδες. Και αν δεν έχετε καταλάβει ότι η προειδοποίησή του είναι πάρα πολύ σοβαρή, είσαστε γελασμένοι. Γιατί η προειδοποίησή του πάει προς πάσα κατεύθυνση. Ουσιαστικά αυτό που μας λέει είναι ότι αν δεν είσαι έτοιμος, σαν χώρα, σαν μονάδα, σαν πολιτεία, σαν δήμος, σαν κοινότητα, θα σε φάνε λάχανο. Αυτό λέει. Δεν το λέει με τόσο μιλιταριστικούς όρους που χρησιμοποιώ εγώ, επειδή είναι και άλλο το ύφος και το στυλ του, έτσι. Ο άνθρωπος είναι άλλο επίπεδο. Αλλά ουσιαστικά αυτό λέει. Εντάξει. Ότι τα επόμενα χρόνια θα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Και όσοι χαζογελάτε θα έχετε πρόβλημα. Ξέρετε γιατί θα έχετε πρόβλημα? Γιατί αυτό που γίνεται τώρα στη Γάζα και στην Ουκρανία, αν συνεχίσετε να χαζογελάτε, θα έρθει στην πόρτα σας. Γι' αυτό λέω ότι πρέπει να δείξουμε μόρφωση και ικανότητα να γίνουμε καλύτεροι από αυτό που είμαστε στην παρούσα φάση. Αυτά είχα να σας πω. Κάντε φυσικά όλοι like αν το βίντεο σας άρεσε. Κοινοποιήστε το, καθώς είμαι σίγουρος ότι πάρα πολλοί άνθρωποι θα θέλουν να μάθουν τις πληροφορίες που μετέφερα σε αυτό το βίντεο. Εγγραφείτε φυσικά στο κανάλι και όσοι από εσάς θέλετε να δείτε τα κλειδωμένα βίντεο που έχω στο κανάλι, μπορείτε να γίνετε μέλη πατώντας το κουμπάκι της συμμετοχής που βρίσκεται κάτω ακριβώς από το βίντεο. Αυτά από την όμορφη Θεσσαλονίκη. Εύχομαι να είστε όλοι καλά. Χάρηκα για τη σημερινή εκπομπή. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας.